Αυτά ήταν και μορφιά, εδώ τι τα λένε. Γιατί είναι πέντε μάγκες. Να βάλω κάτι πάνω του χάσουμε. Πελάτη. Το κρύο. Ναι, ναι, τις έρχονται. Ναι. Πάνε εκεί από την Αθούλα να ανέβουν. Μικρή παιδάκι μου. Και του ναυτικού της αστυνομίας μας. Πολύ ωραίο. Κάνει όλους μας αγιασμένους. Αγιάζει τον καθένα μας χωριστά, αλλά και όλη την φύση. Υποβέραση αυτόν τον αγιασμό που σήμερα όλοι μας πήγαμε να πάρουμε, να τον αγιάσουμε μέχρι το τέλος της ζωής. Αυτό θα έχει συνέπεια δικής μας ειρήνης, καλήνης, δυνάμεως της δικής του συμμετοχής για την αντιμετώπιση των δυσκολιών του κόσμου, αλλά θα έχει και κοινωνική. Γιατί αν ένας από εμάς αγιάζει σιγά σιγά, αγιάζει όλη η κοινωνία και επομένως μια αγιασμένη κοινωνία είναι αδερφωμένη και έχει πάντοτε πολλά παραγωγή. Χρόνια πολλά και καλά. Συγχαίρω το καλό παιδί που Ναι. Θέλαμε στον Άγγελο.